Καλημέρα σας. Η ώρα είναι 11:01. Να ξεκινήσουμε το webinar. Να ενημερώσω ότι παράλληλα καταγράφεται, οπότε όλοι οι συμμετέχοντες θα μπορείτε να το δείτε και ασύγχρονα στο χρόνο σας. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στο έκτο webinar της σειράς του Anadel Education με τίτλο Digital Leadership and Finance. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε το Νεάπολης University Πάφος με τους ομιλητές μας, τον κύριο Σάβα Χατζηχριστόφη και την κυρία Μαρία Ψηλάκη, οι οποίοι θα μοιραστούν μαζί μας πολύ σημαντικές πληροφορίες για μεταπτυχιακές επιλογές που συνδέονται άμεσα με τις ανάγκες της σύγχρονης αγοράς. Μέσα από τη σημερινή παρουσίαση θα γνωρίσουμε προγράμματα που θα εστιάσουν σε τομείς υψηλής ζήτησης, όπως το Digital Innovation, το Information Systems, Banking, Finance, Investment, Financial Technology. Ξέρετε, βρισκόμαστε σε μια εποχή όπου οι επιχειρήσεις αναζητούν ουσιαστικά από τους ανθρώπους τους χρηματοοικονομική σκέψη, ψηφιακή ετοιμότητα, τεχνολογική αντίληψη και μια στρατηγική προσέγγιση, όπου μέσα από την ακαδημαϊκή εξειδίκευση μπορούμε να αποκτήσουμε ένα πολύ ψηλό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Θα περάσουμε λοιπόν αρχικά στον κύριο Σάβα Χατζηχριστόφη, στον οποίο θα δώσουμε το λόγο. Από εμένα σας εύχομαι σε όλους τους συμμετέχοντες να έχετε μια όμορφη παρακολούθηση. Κύριε Χατζηχριστόφη, ο λόγος σε εσάς. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σάββατο πρωί, αντιλαμβάνομαι από την δυσκολία της μέρας και της ώρας. Καταρχάς να συστηθώ. Είμαι καθηγητής τεχνητής νοημοσύνης. Είμαι αντιπρίτανης έρευνας και καινοτομίας στο Πανεπιστήμιο Νεάπολης. Και στο δικό μου κομμάτι θα προσπαθήσω να μιλήσω για δύο μεταπτυχιακά, τα οποία θεωρώ ότι έχουν εξαιρετική ζήτηση στην αγορά για πολλούς λόγους. Ο πιο σημαντικός λόγος όμως είναι ότι δημιουργούν τα εφόδια στους φοιτητές που θα το παρακολουθήσουν να μπορούν να παρακολουθούν τις εξελίξεις και να είναι πολύ χρήσιμοι στις επιχειρήσεις και τις υπηρεσίες στις οποίες εργάζονται. Θα κάνω share την οθόνη μου, απλά να μου επιβεβαιώσετε ότι την βλέπετε. Βλέπουμε κανονικά. Επιτρέψτε μου λίγο να σας συστήσω το Πανεπιστήμιο Νεάπολης Πάφος. Ένα πανεπιστήμιο το οποίο πάρα πολύ νέο πανεπιστήμιο, ιδρύθηκε το 2010, όμως κατάφερε σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα να ξεχωρίσει. Και αυτό δεν είναι απλά μια πρόταση διαφήμιση του Πανεπιστημίου, φαίνεται μέσα από τους δείκτες οι οποίοι συνεχώς καταγράφονται. Ένα πανεπιστήμιο το οποίο αναπτύχθηκε με γνώμονα την φοιτητοκεντρική φιλοσοφία του. Και ξανά, όχι σαν buzzword, αλλά σαν μηχανισμός όπου φαίνεται να λειτουργεί. Ένα πανεπιστήμιο το οποίο διατηρεί μια πανίσχυρη σχέση με τη βιομηχανία, δεδομένου ότι ανήκει το ίδιο στον Όμιλο Λεπτός, ένας από τους μεγαλύτερους ομίλους εταιριών στην Κύπρο. Η σχέση αυτή δίνει το προνόμιο, αν θέλετε, στους φοιτητές μας να είναι σε άμεση επαφή με την βιομηχανία, αλλά και σε εμάς τους ακαδημαϊκούς το προνόμιο να παρακολουθούμε σε πραγματικό χρόνο το τι χρειάζεται η αγορά, έτσι ώστε να προσαρμόζουμε τα προγράμματά μας, εξασφαλίζοντας αυτό που στα αγγλικά λέγεται career readiness, δηλαδή η ετοιμότητα προκειμένου να βγουν στην αγορά από την πρώτη μέρα κτήσης του πτυχίου τους. Όμως, αναφέρθηκα πολλές φορές για το ότι αναπτύσσεται πολύ γρήγορα το Πανεπιστήμιο. Επιτρέψτε μου, χωρίς να θέλω να κάνω κάποιο είδους διαφήμιση, να πω ότι είναι εντυπωσιακό ότι ένα τόσο νέο πανεπιστήμιο καταφέρνει να βρίσκεται στο 7% της λίστας Webometrics, 7% στα παγκόσμια πανεπιστήμια, με ακόμα πιο εντυπωσιακό το ότι τα τελευταία χρόνια, την τελευταία πενταετία, κατάφερε να σκαρφαλώσει 5.000 θέσεις. Αυτό προφανώς είναι το αποτέλεσμα μιας συντονισμένης προσπάθειας ακαδημαϊκών διοίκησης και ιδιοκτησίας με μια πολύ σοβαρή επένδυση στην έρευνα. Και αυτό ανταποκρίνεται και μέσα στη λίστα της Σαϊμάκο, η οποία δεν χειραγωγείται. Είναι μια λίστα η οποία χρησιμοποιεί μόνο δημόσια διαθέσιμα δεδομένα από την βάση σκόπου, ένα πολύ αυστηρό αποθετήριο καταγραφής των επιστημονικών δημοσιεύσεων. Σήμερα λοιπόν το Πανεπιστήμιο
παρόλο το νεαρό της ηλικίας του, κατατάσσεται τρίτο ανάμεσα στα πανεπιστήμια της Κύπρου σε θέματα καινοτομίας. Είναι πολύ σημαντικό επίσης να πούμε ότι παρά το μικρό του μεγέθους του, 3 από τους ακαδημαϊκούς του συγκαταλέγονται στην λίστα των 2% των επιστημόνων με τη μεγαλύτερη επιρροή παγκοσμίως, σύμφωνα με την κατάταξη που δίνει το Πανεπιστήμιο Στάνφορντ και ο Τζον Ιωαννίδης κάθε Οκτώβριο. Και επενδύουμε πάρα πολύ στην έρευνα, γιατί χωρίς ερευνητική παραγωγή δεν μπορείς να παρακολουθείς τι πραγματικά έρχεται. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, ότι σχεδιάζουμε μεταπτυχιακά προγράμματα με βάση τις ανάγκες της αγοράς σήμερα. Όταν όμως ολοκληρώσουν τις σπουδές τους φοιτητές μας, ενδεχομένως να αντιμετωπίσουν διαφορετικές ανάγκες. Είμαστε σε μια εποχή όπου ο ψηφιακός μετασχηματισμός τρέχει με τέτοιους ρυθμούς που ακόμη και άνθρωποι που τον υπηρετούν στον τομέα του δυσκολεύονται να προβλέψουν. Και ο μόνος τρόπος να εκτιμήσεις το τι συμβαίνει είναι να είσαι ενεργός ερευνητής στα συγκεκριμένα πεδία. Και αυτή η διαφάνεια δείχνει ακριβώς ότι το Πανεπιστήμιο χρόνο με το χρόνο αυξάνει τις επιστημονικές του δημοσιεύσεις, προσπαθώντας να συμμετέχει όσο πιο ενεργά γίνεται σε αυτό που στην Ακαδημία ονομάζουμε επιστημονικό διάλογο. Και παρόλο που έχουμε πολλούς λόγους να είμαστε περήφανοι για το αποτύπωμα το οποίο έχει δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια, ο λόγος που είμαστε περισσότερο περήφανοι είναι οι ίδιοι φοιτητές μας. Οι φοιτητές μας, οι οποίοι είναι ενεργοί φοιτητές, όχι μόνο στην μαθησιακή διαδικασία, αλλά σε ένα σύνολο δράσεων, οι οποίες τους φέρνουν πολλές φορές αντιμέτωπους με φοιτητές από όλο τον κόσμο. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι, δεδομένου ότι μιλάμε για αντικείμενα που αφορούν την πληροφορική, έστω και επιδερμικά, το Πανεπιστήμιο Νεάπολης Πάφος είναι το μοναδικό πανεπιστήμιο από την Κύπρο και την Ελλάδα που κατάφερε να εξασφαλίσει θέση στην τελική φάση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος ICPC. Είναι ο πιο ανταγωνιστικός διαγωνισμός πληροφορικής που γίνεται στον κόσμο, με περισσότερο από 50.000 φοιτητές να συμμετέχουν. Και ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι ότι αν δούμε την ευρωπαϊκή κατάταξη του περσινού διαγωνισμού, θα δούμε το Πανεπιστήμιο Νεάπολης να βρίσκεται στην 11η θέση, κατακτώντας ένα χάλκινο μετάλλιο, αλλά κατεβαίνοντας στις πιο κάτω θέσεις θα δούμε πολύ μεγάλα πανεπιστήμια. Αυτή η διαφάνεια δεν τη δείχνω για να δείξω ότι είμαστε καλύτεροι από τα άλλα πανεπιστήμια, τη δείχνω περισσότερο για να τονίσω το ανταγωνιστικό αυτού του διαγωνισμού. Και δεν είναι βέβαια μόνο συγκεκριμένος διαγωνισμός. Να αναφέρω ότι είμαστε στη δεκάδα στο International Mathematics Competition, δηλαδή οι φοιτητές μας συμμετέχουν στις αντίστοιχες Ολυμπιάδες μαθηματικών των φοιτητών σε παγκόσμιο επίπεδο, εξασφαλίζοντας θέσεις στις δεκάδες, αλλά και έχουν διακριθεί σε πολύ μεγάλους διαγωνισμούς που κάνει η Google για θέματα που αφορούν την τεχνητή νοημοσύνη, το machine learning, το deep learning και το data science. Τώρα, όλα αυτά που σας έδειξα στην πραγματικότητα μετασχηματίζονται σε μαθησιακή διαδικασία μέσω 2 μεταπτυχιακών προγραμμάτων. Το μεταπτυχιακό στα πληροφορικά συστήματα και την ψηφιακή καινοτομία και το μεταπτυχιακό στο ψηφιακό μάρκετινγκ. 2 μεταπτυχιακά τα οποία στη βάση τους δεν είναι μεταπτυχιακά πληροφορικής, όμως χρησιμοποιούν τα εργαλεία πληροφορικής προκειμένου να επικοινωνήσουν τα ερευνητικά αντικείμενα τα οποία καλούνται να θεραπεύσουν. Και τα 2 προγράμματα προσφέρονται και συμβατικά και εξ αποστάσεως. Και τα 2 προγράμματα έχουν διάρκεια 3 εξάμηνα σπουδών και επιβραβεύουν τους φοιτητές με τα 90 ECTS που χρειάζεται για να αναγνωριστεί ένας τίτλος ως μεταπτυχιακός τίτλος σπουδών. Και τα 2 προγράμματα όμως έχουν το χαρακτηριστικό ότι έχουν μια πολύ ισχυρή διασύνδεση με τη βιομηχανία, την οποία θα σας δείξω στα επόμενα λεπτά. Ξεκινώντας από το μεταπτυχιακό στα πληροφορικά συστήματα και την ψηφιακή καινοτομία. Και κατεβάζω τους τόνους, αφαιρώ το καπέλο του αντιπρίντα, αφαιρώ το καπέλο του καθηγητή τεχνητής νοημοσύνης και φοράω το καπέλο του ανθρώπου που κάθεται δίπλα σας. Πόσες φορές έχετε βρεθεί στη συζήτηση με ανθρώπους πληροφορικής που λένε ότι αν εγώ ήξερα λίγο επιχειρηματικότητα, αν εγώ ήξερα πώς να μετατρέψω την ιδέα μου σε προϊόν, θα ήμουν εκατομμυριούχος. Ή αντίστοιχα, πόσους ανθρώπους βλέπουμε από διαφορετικά πεδία, όπως είναι τα οικονομικά, ακόμη και εκπαιδευτικούς, ανθρώπους στρατιωτικούς, να λένε ότι αν εγώ ήξερα λίγη πληροφορική, λίγο προγραμματισμό, λίγο να κατανοώ αυτά τα disruptive technologies που εμφανίζονται συνέχεια, θα είχα πετύχει πάρα πολλά πράγματα. Υπάρχει ένα κενό ανάμεσα στον κόσμο της πληροφορικής, ένα τεχνοκρατικό κόσμο με ανθρώπους που έχουμε συνηθίσει να τους βλέπουμε και με διαφορετικά ρούχα. Με τις backpack, με τα jean, ποτέ με γραβάτες και κουστούμια, με τον κόσμο της επιχειρηματικότητας. Και κάποια στιγμή καλούμαστε να γεφυρώσουμε αυτό το χάσμα. Λοιπόν, αυτό το μεταπτυχιακό χτίστηκε ακριβώς για να απευθυνθεί και στα 2 άκρα της γέφυρας.
απευθύνεται σε ανθρώπους πληροφορικής που τους εξοπλίζει με όλα όσα χρειάζονται προκειμένου να μπουν στον χώρο της επιχειρηματικότητας, αλλά και ανθρώπους που υπηρετούν διαφορετικά αντικείμενα, όποιο αντικείμενο και αν θεραπεύουν, και θα εξηγήσω στη συνέχεια, να κατανοήσουν τους όρους πληροφορικής προκειμένου να τους υιοθετήσουν με υγιή τρόπο στο δικό τους αντικείμενο. Ο βασικός στόχος αυτού του μεταπτυχιακού προγράμματος είναι να βοηθήσει τους δύο αυτούς διαφορετικούς θεωρητικά κόσμους να μπορούν να αντιλαμβάνονται ο ένας τη γλώσσα του άλλου. Αυτό το πρόγραμμα στηρίζεται από ένα Scientific Advisory Board. Έχουμε 5 φορείς οι οποίοι παρακολουθούν στενά την ύλη του προγράμματός μας, έτσι ώστε κάθε χρόνο να το επικαιροποιούμε με βάση τόσο το τι λέει η διεθνής βιβλιογραφία, αλλά και το τι ζητάει πραγματικά η αγορά. Έχουμε λοιπόν τα 2 δημόσια πανεπιστήμια της Κύπρου να παρακολουθούν το πρόγραμμα και αν θέλετε να μας στέλνουν και φοιτητές, γιατί ξέρουν ακριβώς ότι είναι αυτό το οποίο θεραπεύει το συγκεκριμένο πρόγραμμα, τα οποία πανεπιστήμια μας βοηθούν να είμαστε πάντα σύγχρονοι με το τι παράγεται στην επιστημονική βιβλιογραφία. Ένα μεγάλο πανεπιστήμιο από την Ελλάδα, το Πανεπιστήμιο Πατρών, το ΕΚΕΤΑ, το Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης από τη Θεσσαλονίκη, και προφανώς το Cyprus Computer Society, το οποίο μας διοχετεύει, μας παρέχει τις ανάγκες της κυπριακής αγοράς, αλλά και της παγκόσμιας αγοράς μέσα από τα δίκτυα τα οποία αυτό συμμετέχει. Ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό αυτού του μεταπτυχιακού είναι ότι ένας στους 5 αποφύτους του προγράμματος ολοκληρώνει τις σπουδές του με μία επιστημονική δημοσίευση με το όνομά του. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι αυτό το ταξίδι όχι μόνο τον βοηθάει να εξοικειωθεί με τον κόσμο τον οποίο δεν γνώρισε, αλλά στην πραγματικότητα τον βοηθάει να δαμάσει αυτόν τον κόσμο. Και στις πλήσες των περιπτώσεων αυτή η επιστημονική δημοσίευση, πιστέψτε με, από εμπειρία, μπορεί να έχει και μεγαλύτερο βάρος από το βάρος του ίδιου του πτυχίου. Και για να μην παρεξηγηθώ, δεν υποσχόμαστε ότι οι φοιτητές μας θα καταφέρουν να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους με μια δημοσίευση. Δεν είναι προαπαιτούμενο η δημοσίευση, η επιστημονική δημοσίευση για να πάρουν το μεταπτυχιακό. Αντίθετα, είναι κάτι που μας κάνει πάρα πολύ περήφανους, βλέποντας τους φοιτητές μας, οι οποίοι αγαπάνε το αντικείμενο και αφιερώνουν χρόνο σε αυτό, να ολοκληρώνουν τον κύκλο σπουδών τους, έχοντας στα χέρια τους και ένα δικό τους ερευνητικό αποτύπωμα, το οποίο, αν θέλετε, τους τοποθετεί για πάντα στο χώρο των ανθρώπων που έχουν παράξει έρευνα. Και για να δούμε λίγο τη δομή του προγράμματος. 3 εξάμηνα. Το 3ο εξάμηνο, το πρακτικό εξάμηνο. Το εξάμηνο το οποίο δουλεύουμε στην διπλωματική. Δουλεύουμε στην διπλωματική διατριβή. Ένα εξάμηνο στο οποίο το σύνολο των εταιριών που συνεργάζεται με το Πανεπιστήμιο μας διοχετεύει προβλήματα που υπάρχουν στην πραγματική αγορά και εμείς μαζί με τους φοιτητές μας εργαζόμαστε στην επίλυση αυτών των προβλημάτων. Άρα κατά το 3ο εξάμηνο, και φαίνεται παράδοξο ότι ξεκινάω από το 3ο εξάμηνο, οι φοιτητές μας εργάζονται σε συνεργασία με ένα επιβλέποντα προκειμένου να λύσουν ένα πραγματικό πρόβλημα. Ένα πρόβλημα το οποίο ήρθε από την βιομηχανία. Στη διαδικασία εκπώνησης διατριβής, προφανώς ως παρατηρητής συμμετέχει και ο φορέας ο οποίος μας διοχέτευσε το πρόβλημα. Αυτή όμως η σύνδεση Ακαδημίας Βιομηχανίας είναι αυτή που οδηγεί στο ο ένας στους 5 να ολοκληρώνει τις σπουδές του με κάποια επιστημονική δημοσίευση. Και πάμε τώρα στην αρχή των σπουδών, το πρώτο εξάμηνο. Από το πρώτο εξάμηνο οι φοιτητές μας αλληλεπιδρούν με τις ερευνητικές μεθόδους, γιατί ξέρουν ότι είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα τους δώσει το υπόβαθρο να υλοποιήσουν διπλωματική στο 3ο εξάμηνο. Άρα το πρώτο μάθημα το οποίο αλληλεπιδρούν είναι το μάθημα ερευνητικές μέθοδοι. Το δεύτερο μάθημα είναι η διαχείριση έργων στην πληροφορική. Και εδώ, πιστέψτε με, είναι ίσως το σημαντικότερο μάθημα που λαμβάνουν οι φοιτητές κατά την εγγραφή τους στο πρόγραμμα. Λίγο πολύ ανεξαρτήτως του πρώτου πτυχίου μας, όλοι έχουμε δει, όλοι έχουμε αντιμέτωποι με το μάθημα της διαχείρισης έργων και ξέρουμε λίγο πολύ πώς κάνουμε τα Gantt διαγράμματα και πώς παρακολουθούμε την εξέλιξη ενός έργου. Όμως τα πράγματα άλλαξαν. Σήμερα, ανεξαρτήτως φύσης εταιρείας, κάποια στιγμή θα κληθούμε να υλοποιήσουμε ένα έργο το οποίο χρησιμοποιεί τεχνολογίες πληροφορικής. Και τα έργα τα οποία χρησιμοποιούν τεχνολογίες πληροφορικής έχουν εντελώς διαφορετικό τρόπο διαχείρισης. Γιατί οι τεχνολογίες συνεχώς αλλάζουν. Μπορώ να σχεδιάσω ένα έργο έχοντας στο μυαλό μου μια τεχνολογία που σήμερα
μεσουρανή, ενώ όμως υλοποιώ το έργο, είτε η εταιρεία που μου παρέχει την τεχνολογία την έχει εγκαταλείψει, είτε η ίδια η τεχνολογία έχει χάσει την αξία της γιατί την έχει προσπεράσει κάποια άλλη αντίστοιχη τεχνολογία. Σε αυτό το μάθημα λοιπόν βλέπουν τις τελευταίες λέξεις που ακολουθούνται, την τελευταία τάση που ακολουθείται παγκοσμίως για το πώς παρακολουθώ σωστά ένα έργο το οποίο εμπλέκει αντικείμενα πληροφορικής. Έχουμε δει σε αυτό το πρόγραμμα άτομα τα οποία ήταν librarians, πολύ δύσκολο να το πω αυτή η λέξη στα ελληνικά, βιβλιοοικονόμοι αυτή η λέξη, οι οποίοι θεωρητικά τους φαινόταν ότι αυτό το μάθημα είναι ένα βαρετό μάθημα. Στην πορεία, ενώ ήταν φοιτητές, η βιβλιοθήκη αποφασίζει να αλλάξει το πληροφοριακό σύστημα το οποίο χρησιμοποιεί για να δανείζει τα βιβλία. Ο φοιτητής μας αναλαμβάνει project manager του έργου χωρίς καμία προηγούμενη εμπειρία, ακριβώς γιατί ήταν ο μόνος που μπορούσε να αντιληφθεί την ορολογία που γεφυρώνει το χάσμα ανάμεσα στο παραδοσιακό project management και τις τεχνολογίες πληροφορικής. Βλέπουμε ψηφιακή επιχειρηματικότητα και μοντέλα. Ναι, σήμερα οι περισσότερες startup εταιρείες, η συντριπτική πλειοψηφία των startup εταιρεών είναι εταιρείες πληροφορικής. Οι άνθρωποι που ολοκλήρωσαν σπουδές πληροφορικής έχουν ελάχιστη ως μηδενική γνώση για το πώς φτιάχνουν μια εταιρεία, προωθούν μια εταιρεία, διαφημίζουν μια εταιρεία, χαρτογραφούν τις ανάγκες μιας εταιρείας, διαγράφουν τη στρατηγική της. Σε αυτό το μάθημα αντιλαμβάνονται ουσιαστικά το πώς λειτουργεί ο επιχειρηματικός κόσμος. Και ένα τελευταίο μάθημα στο πρώτο εξάμηνο που λέγεται αναδυόμενες τεχνολογίες αιχμής, η disruptive technologies. Σίγουρα όσοι δεν είναι στον χώρο της πληροφορικής βομβαρδίζονται καθημερινά με όρους όπως blockchain, artificial intelligence, internet of things, cloud, όροι οι οποίοι έχουν μπει ακόμα και στα δελτία ειδήσεων και έχουν μπει τόσο εκκοφαντικά που απαιτούν από εμάς να τους γνωρίζουμε. Και μερικές φορές, αν δεν τους κατανοούμε, φαινόμαστε κάπως γελοί και αστείοι. Θυμάμαι πάντα και το συγκρίνω με αυτό που συνέβη και στην Ελλάδα με το πρώτο μνημόνιο. Που ανοίξαμε την τηλεόραση και ακούγαμε όρους μνημόνιο, PSI, και ήταν αυτονόητο ότι εμείς οι υπόλοιποι άνθρωποι που δεν έχουμε σχέση με την επιστήμη των οικονομικών έπρεπε να τους γνωρίζουμε. Σε αυτό λοιπόν το μάθημα γίνεται μια παρουσίαση όλων των τεχνολογιών που αυτή τη στιγμή φαίνεται να επηρεάζουν το οικοσύστημα της πληροφορικής και όχι μόνο. Ένα μάθημα το οποίο καλούμαστε αναέτος να επικαιροποιούμε την ύλη του. Και ένα μάθημα στο οποίο ο διδάσκοντας φιλοξενεί στις περισσότερες από τις διαλέξεις του ανθρώπους από τη βιομηχανία, οι οποίοι δεν μας μιλάνε μόνο για το τι είναι αυτή η τεχνολογία, αλλά ποια είναι η δυναμική της τεχνολογίας. Στο δεύτερο εξάμηνο πάμε πιο βαθιά στα πληροφορικά συστήματα. Μαθαίνουμε να σχεδιάζουμε πληροφορικά συστήματα. Μαθαίνουμε να δούμε πώς μπορούμε αυτό που έχουμε στο χώρο εργασίας μας ή αυτό που θεραπεύουμε μέσα από το αντικείμενό μας να το κάνουμε εφαρμογή. Ενώ την ίδια στιγμή ένα μάθημα καλείται να βοηθήσει ακόμα και τους ανθρώπους που δεν έχουν καθόλου background στον προγραμματισμό, να τους δείξει πώς μπορούν να ανοίξουν μια πλατφόρμα και με τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης να παράξουν κώδικα, να λύσουν προβλήματα. Μικρά πράγματα τα οποία κάθε φορά καλούμαστε να φωνάξουμε ένα πληροφορικάριο για να μας τα λύσει, μικρές εφαρμογές που πληρώνουμε χιλιάδες ευρώ σε προγραμματιστές για να μας υλοποιήσουν, πλέον μπορούν να λυθούν με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης. Ένα μάθημα που δείχνει τόσο σε έμπειρους ανθρώπους πληροφορικής, αλλά κυρίως σε ανθρώπους που δεν είναι από την πληροφορική, πώς μπορούν να αξιοποιήσουν την τεχνητή νοημοσύνη για να λύσουν πραγματικά προβλήματα με κώδικα και όχι χρησιμοποιώντας το ChatGPT ή το Claude. Και φυσικά επιβάλλεται ένα μάθημα για μεγάλα δεδομένα και ανάλυση αυτών. Πώς μπορώ να εξάγω χρήσιμη πληροφορία από μεγάλα δεδομένα, πώς μπορώ να αξιοποιήσω στοιχεία τα οποία ενδεχομένως να είναι πολύ καλά κρυμμένα ανάμεσα σε θορυβώδη πληροφορία η οποία παρέχεται. Το τέταρτο μάθημα είναι μάθημα επιλογής. Δίνεται η δυνατότητα στους φοιτητές μας να επιλέξουν ένα από τα 4 μαθήματα. Μπορούν να παρακολουθήσουν ψηφιακό marketing, για το οποίο θα μιλήσουμε φυσικά σε 2 λεπτά. Μπορούν να μιλήσουν για ασφάλεια πληροφοριών, αν είναι άτομα τα οποία δραστηριοποιούνται σε επιχειρήσεις και θέλουν να έχουν μια πολύ καλή εικόνα για το τι κρύβεται πίσω από την κυβερνοασφάλεια των δεδομένων της επιχείρησής τους, επιλέγουν αυτό το μάθημα, ή το μάθημα του blockchain. Αν είναι άνθρωποι των οικονομικών, άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με αριθμούς, δεδομένα, τα οποία πρέπει να κατανεμηθούν σε ένα δίκτυο μορφής blockchain, εμβαθύνουν στο αντικείμενο του blockchain. Αυτό μου κάνει εντύπωση όμως, γιατί οι περισσότεροι φοιτητές επιλέγουν τη συμπεριφοριακή επιστήμη. Προσπαθούν να καταλάβουν ουσιαστικά
το πώς συμπεριφέρονται οι υπόλοιποι που είναι γύρω τους, όχι με την πλευρά της κοινωνιολογίας και της ψυχολογίας, αλλά με την πλευρά της επιστήμης των μαθηματικών. Πώς ποσοτικοποιώ τη συμπεριφορά, είτε αυτή είναι πελάτες είτε είναι επισκέπτες σε μια ιστοσελίδα, και αυτό το μετατρέπω σε χρήσιμη πληροφορία για να εξάγω συμπέρασματα. Τώρα, όσον αφορά το ψηφιακό marketing, εδώ είναι πιο σημαντικό να ξεκαθαρίσω κάτι το οποίο προσωπικά με ενοχλεί πάρα πολύ. Κάθε φορά που ανοίγουμε τα social media, εμφανίζονται μπροστά μας γκουρού, οι οποίοι επειδή κατάφεραν να έχουν κάποιους ακολούθους στο Instagram, αυτομάτως χρήστηκαν ειδικοί στο ψηφιακό marketing. Βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ταλέντο στην παραγωγή reel και βίντεο στο TikTok και στο YouTube και αυτομάτως θεωρούν τον εαυτό τους ως οι δήμονες στο να προωθήσουν ένα προϊόν. Πραγματικά με ενοχλεί πάρα πολύ. Με ενοχλεί γιατί πίσω από την αρχή του ψηφιακού marketing βρίσκεται μια ολόκληρη επιστήμη. Μια επιστήμη η οποία επιτρέπει στους ανθρώπους που αποκαλούν τον εαυτό τους marketeer να καταλαβαίνουν πολλά πράγματα και όχι απλά κάποια insights από τη Meta ή από το TikTok. Το πρόγραμμα σχεδιάστηκε για να δημιουργήσει την επόμενη γενιά ηγετών στο ψηφιακό marketing. Ακούγεται υπερβολικά πομπόδες, αλλά πιστέψτε με, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο παρέχει στους φοιτητές όλα τα βασικά εργαλεία, έτσι ώστε να μπορούν να παρακολουθήσουν με πολύ μεγάλη ακρίβεια το τι συμβαίνει στην αγορά, πώς σχεδιάζω μια καμπάνια, πού διοχετεύω αυτή την καμπάνια, σε ποια μέσα, σε ποια κανάλια, πώς παρακολουθώ την επίδρασή της και πώς προβαίνω σε διορθωτικές κινήσεις προκειμένου πραγματικά να επιτύχω τα αποτελέσματα τα οποία επιδιώκω να επιτύχω. Και δεν μιλάμε για θεωρία. Μιλάμε για ένα πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιεί πραγματικά simulations. Πραγματικά σχεδιάζουμε καμπάνιες και βλέπουμε πώς αυτές οι καμπάνιες λειτουργούν. Όχι ένα reel στο Instagram και να βλέπουμε τα views και τις καρδούλες. Αλλά μια καμπάνια η οποία ξεκινάει από ένα συγκεκριμένο budget και καταλήγει σε ένα συγκεκριμένο engagement πελατών. Και αυτή την προσπάθειά μας την αναγνωρίζει το Digital Marketing Institute, ένας παγκόσμιος οργανισμός με περισσότερα από 55.000 κορυφαίους επαγγελματίες στο marketing παγκοσμίως. Και τι σημαίνει αναγνωρίζει? Δεν αρκεί να βάλει ένα label ότι αυτό το μεταπτυχιακό το αναγνωρίζω ως ποιοτικό μεταπτυχιακό, αλλά εγγράφει στα μητρώα του αυτόματα και διαβίου όλους τους αποφύτους μας χωρίς κανένα επιπλέον κόστος. Με άλλα λόγια, τελειώνοντας το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό, παίρνω το μεταπτυχιακό αυτό καθεαυτό, αλλά ταυτόχρονα το πιστοποιητικό από το Digital Marketing Associate ότι είμαι αναγνωρισμένος από αυτούς και διαβίου μέλος του συγκεκριμένου οργανισμού. Αν δείτε λοιπόν την δομή των μαθημάτων, και εδώ ξεκινάω ανάποδα από το τρίτο εξάμηνο, από την διπλωματική εργασία, και εδώ σε πραγματικά προβλήματα, και εδώ με πραγματικές καμπάνιες, και εδώ με πραγματικό budget, αναλύουμε την αγορά, αναλύουμε το προφίλ των ανθρώπων που θέλουμε να απευθυνθούμε, σχεδιάζουμε καμπάνια, βρίσκουμε τρόπο να τους προσεγγίσουμε, αξιολογούμε την πορεία μας και επανασχεδιάζουμε όσα έχουμε σχεδιάσει. Στο πρώτο εξάμηνο, ένα πολύ ισχυρό θεωρητικό υπόβαθρο, το οποίο όμως δεν είναι καθόλου μια θεωρητική παθητική διαδικασία παρακολούθησης. 4 πολύ σημαντικά κεφάλαια για το marketing, οι βασικές αρχές του ψηφιακού marketing, διοίκηση marketing και επικοινωνία, ανάλυση ψηφιακού marketing και ψηφιακή συμπεριφορά καταναλωτή. 4 μαθήματα τα οποία διδάσκονται από ανθρώπους με πολύ μεγάλη εμπειρία στη βιομηχανία και 4 μαθήματα τα οποία, πιστέψτε με, κάθε εβδομάδα είναι 4 παραστάσεις. Είναι μια διάδραση που γίνεται στα μαθήματα, γιατί πραγματικά το ψηφιακό marketing δεν θα μπορούσε να διδάσκεται με διαφορετικό τρόπο. Δεν είναι απλά διαβάζω 2 βιβλία και τα εφαρμόζω. Στο δεύτερο εξάμηνο όμως περνάμε πιο βαθιά. Εδώ ναι, έχουμε μεθοδολογία έρευνας, γιατί ναι, στο τρίτο εξάμηνο έχουμε διπλωματική εργασία, αλλά ανάλυση μεγάλων δεδομένων. Περνάμε σε αντικείμενα τα οποία αναγκάζουν τους φοιτητές μας να αλληλεπιδράσουν με ψηφιακά εργαλεία. Ηλεκτρονικό εμπόριο. Το ηλεκτρονικό εμπόριο δεν είναι σχεδιάζω μια ιστοσελίδα και πουλάω προϊόντα. Το ηλεκτρονικό εμπόριο πλέον είναι το αποτέλεσμα ευφυών τεχνικών. Πώς προσαρμόζονται αυτόματα οι τιμές, για παράδειγμα, στα καταλύματα ενός ξενοδοχείου με βάση τις τιμές του ανταγωνισμού,
από ποια συσκευή συνδέθηκε αυτός που θέλει να αγοράσει κάτι, η συσκευή μήπως αποκαλύπτει στοιχεία για την αγοραστική ικανότητα του πελάτη, ποιο είναι το προφίλ του πελάτη. Όλα αυτά σχεδιάζονται μέσα από στρατηγικές ψηφιακής επικοινωνίας, ανάλυση μεγάλων δεδομένων και προφανώς εφαρμόζονται στο ηλεκτρονικό εμπόριο. Άρα, αν είμαι ανάμεσα στο ποιο από τα δύο προγράμματα να επιλέξω, το πρώτο που πρέπει να κοιτάξω είναι ποια είναι η εστίαση του κάθε προγράμματος. Το πρώτο πρόγραμμα είναι ότι αν είμαι από το χώρο της πληροφορικής, θα αποκτήσω ισχυρές βάσεις από το αντικείμενο της επιχειρηματικότητας. Αν είμαι από το χώρο της επιχειρηματικότητας, θα αποκτήσω ισχυρές βάσεις από το χώρο της πληροφορικής. Δεν θα γίνω πληροφορικάριος, σε καμία περίπτωση, όμως δεν θα μπορεί να με κοροϊδέψει κάποιος, να με υπερκοστολογήσει κάποιος πράγματα γιατί απλά δεν τα καταλαβαίνω. Στην ίδια σελίδα, αν επιλέξω το ψηφιακό marketing, πάω σε αυτό το μεταπτυχιακό γιατί θέλω να μάθω πραγματικά πώς σχεδιάζω στρατηγικές για ψηφιακή ανάπτυξη και όχι να δω μια σειρά μαθημάτων για το πώς να φτιάχνω reels, post και διαφημίσεις στα social media. Πάω στο μεταπτυχιακό του ψηφιακού marketing γιατί ξέρω ότι ολοκληρώνοντας σπουδές μου μπορώ να διαβάσω την αγορά. Όταν επιλέξω το πρώτο, θα εξοικειωθώ με εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης και προγραμματισμού, machine learning, big data, blockchain, IoT και ακούω να λέτε, μα εγώ αυτά δεν τα ξέρω. Δεν απευθυνόμαστε σε ανθρώπους που τα ξέρουν. Απευθυνόμαστε σε ανθρώπους που έχουν τη διάθεση να επενδύσουν χρόνο και να κατανοήσουν τον τρόπο που λειτουργούν αυτά τα εργαλεία. Και θα το λέω, δεν θα κουραστώ ποτέ. Πάνω από 80% των φοιτητών που επιλέγουν το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό δεν είναι άτομα της πληροφορικής. Και όμως, ολοκληρώνοντας τον κύκλο σπουδών τους, 1 στους 5 τελειώνει με δημοσίευση. Αυτό δείχνει ότι κατανοούν, δαμάζουν και βρίσκουν και σωστό τρόπο χρήσης αυτού του εργαλείου. Απ' την άλλη, στο ψηφιακό marketing, μπορώ να καταλάβω τι είναι τα digital channels. Μπορώ πραγματικά να εξάγω analytics και όχι να μάθω να διαβάζω analytics. Να μπορώ να ψάχνω τι είναι αυτό που πρέπει να επενδύσω. Μιλάμε για χρόνια για search engine optimization. Τώρα έχουμε AI optimization. Πώς θα μας δίνει πιο ψηλά το ChatGPT ή το Claude. Πώς χαράζουμε ένα social strategy. Πού ανεβάζουμε τα post μας. Με τι χρόνο. Με τι χρήματα υποστηρίζουμε το κάθε χορηγούμενό μας. Το πρώτο μεταπτυχιακό είναι ιδανικό για όλους. Όλους. Πραγματικά. Το δεύτερο μεταπτυχιακό είναι λίγο πιο συγκεκριμένο. Απευθύνεται σε επαγγελματίες επικοινωνίας, διοίκησης και επιχειρηματίες. Απευθύνεται σε ανθρώπους που τόλμησαν να κάνουν το πρώτο τους επιχειρηματικό βήμα, να δοκιμάσουν να βγουν στην αγορά και θέλουν να αποκτήσουν πολύ γερά θεμέλια για το πώς θα αξιοποιήσουν το κομμάτι του budget τους που θα χρησιμοποιηθεί για πρόθεση των προϊόντων. Και όταν τελειώσουμε, 1 στους 5 στο πρώτο μεταπτυχιακό τελειώνουν επιστημονική δημοσίευση και αυτόματη και δωρεάν επαγγελματική πιστοποίηση από το Digital Marketing Institute για το ψηφιακό marketing. Θέλω να πω, για να σταματήσω το share, για να με βλέπετε. Βγήκε εκτός ο κύριος Χατζηχρήστος. Λογικά θα επιστρέψει. Έχετε κλειστό το μικρόφωνο σας. Τώρα με ακούτε. Τέλεια, τώρα σας ακούμε. Θέλω να πω ότι η διαδικασία της εξαποστάσεως εκπαίδευσης δεν είναι μια παθητική διαδικασία. Δεν είναι ότι υπάρχουν βίντεο, μπαίνω, τα βλέπω και κάποιος θεωρεί ότι εγώ το έμαθα. Δεν είναι ένα course στο Coursera. Είναι μια διαδικασία η οποία απαιτεί την αλληλεπίδραση με τον φοιτητή. Σε κάθε μάθημα υπάρχουν 6 τηλεδιασκέψεις. More or less ανά 2 εβδομάδες υπάρχει μια συνάντηση με τον διδάσκοντα. Μια συνάντηση που δεν είναι διάλεξη. Δεν αξιοποιώ τις 2 ώρες για να σας μεταφέρω τη γνώση, αλλά προσπαθώ σε αυτές τις 2 ώρες, και επιτρέψτε μου το προσπαθώ, δεν είναι το εγώ σε καμία περίπτωση, είναι η ομάδα που υλοποιεί τα προγράμματα, να μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε το αντικείμενο. Κάθε εβδομάδα όμως ο φοιτητής καλείται να αλληλεπιδράσει με το υλικό και όχι παθητικά. Συμμετέχει σε μια δραστηριότητα, ανεβάζει μια εργασία. Άρα είναι ένα ταξίδι 18 μηνών, όπου υπάρχει εβδομαδιαία αλληλεπίδραση σε κάθε μάθημα με τον διδάσκοντα και ένα μεταπτυχιακό το οποίο
ένα σύνολο μεταπτυχιακών, το οποίο, αν με επιτρέπετε να χρησιμοποιήσω το συναίσθημα, ενώ με αυτούς τους φοιτητές που είναι στα εξαποστάσεως, δεν συναντιόμαστε από κοντά. Τα λέμε πίσω από μια κάμερα, τα λέμε πίσω από ένα μικρόφωνο. Όμως είναι τόσο συχνή επικοινωνία και τόσο στενή επικοινωνία, που όταν έρχονται στην Κύπρο για την τελετή αποφοίτηση με το πέρας των σπουδών τους, νιώθουμε ότι είμαστε ανάμεσα σε φίλους. Και δεν χρειάζεται να το πω εγώ. Μπείτε, δείτε τα βίντεο της αποφοίτησης, δείτε τις φωτογραφίες της αποφοίτησης. Είναι σαν να γνωριζόμαστε. Γιατί αυτό το ταξίδι δεν είναι ένα ταξίδι εκπαίδευσης. Και δεν το λέω πραγματικά με όρους marketing. Είναι ένα ταξίδι δημιουργίας σχέσεων και φιλίας. Και αν κάτι ξεχωρίζει στο Πανεπιστήμιο Νεάπολης, είναι αυτός ακριβώς ο ανθρωποκεντρικός χαρακτήρας που αναπτύσσεται ανάμεσα στους εκπαιδευτικούς και τους φοιτητές. Δημήτρη. Κύριε Χατζηχριστό, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Εγώ, μάλιστα, καθώς μιλούσατε, κοιτούσα κάποια συγκεκριμένα μαθήματα που θεωρώ ότι όντως μας βοηθάνε πάρα πολύ στο να συνδυάσουμε τις τεχνολογίες εχμής με την επιχειρηματικότητα και το να μπορούμε να χρησιμοποιούμε το ψηφιακό μετασχηματισμό έτσι ώστε να αναπτύσσουμε τις επιχειρήσεις, τη στρατηγική σκέψη, όπως επίσης και διάφορα εργαλεία όπως τα big data, που μας βοηθάνε στη λήψη αποφάσεων. Είναι πολύ σημαντικό. Και το σημαντικό είναι ότι ενώ αντιλαμβανόμαστε τη δυναμική, πολλές φορές φοβόμαστε να επενδύσουμε σε αυτά τα δεδομένα, γιατί αισθανόμαστε ότι χρειάζονται γνώσεις οι οποίες δύσκολα μπορούν να κατακτηθούν. Όχι. Με τη σωστή καθοδήγηση και με τους σωστούς ανθρώπους, εάν πραγματικά το θέλουμε, δεν υπάρχει αντικείμενο που δεν μπορούμε να δαμάσουμε. Αυτό πρέπει να μένει σταθερό, είναι ο στόχος μας. Αν ξέρουμε το στόχο μας, τότε επιλέγουμε το μεταπτυχιακό που θα είναι το όχημα που θα μας οδηγήσει προς τα εκεί. Τέλεια. Κύριε Χατζηχριστόφη, θα ήθελα, αν θέλετε να μας απαντήσετε και στο τέλος, αλλά θα ήθελα να μας επικοινωνήσετε με τους συμμετέχοντες πλην του προφανές, από ποια ακαδημαϊκά backgrounds έρχονται οι συμμετέχοντες σε αυτά τα μεταπτυχιακά προγράμματα. Πλην του προφανές που, εντάξει, καταλαβαίνουμε. Και το προφανές, φαντάζομαι, υπονοείται την πληροφορική. Πληροφορική και στο κομμάτι του marketing αντίστοιχα, τα θέματα marketing. Δεν είναι το προφανές. Είναι εντυπωσιακό. Για παράδειγμα, στη ψηφιακή καινοτομία έχουμε πάρα πολλούς στρατιωτικούς. Πάρα πολλούς στρατιωτικούς. Γιατί αντιλαμβάνονται ότι στον χώρο στον οποίο κινούνται μπαίνουν όλες αυτές οι καινούργιες τεχνολογίες. Λέω πάντα χαριτολογώντας ότι σήμερα, τόσο στις δύο περιπτώσεις που εμπλέκονται οι ΗΠΑ, τόσο στο Ιράν όσο και στη Λατινική Αμερική, δεν είχαμε επιθέσεις με όπλα, είχαμε επιθέσεις με τεχνητή νοημοσύνη. Οι κρίσιμοι στόχοι εντοπίστηκαν πριν καν πάνε τα στρατεύματα. Άρα αλλάζει το αντικείμενο. Και πραγματικά προσπαθώ να σκεφτώ ποιο επάγγελμα δεν αλλάζει. Έχουμε γιατρούς οι οποίοι θέλουν να εξοικειωθούν με τους όρους της πληροφορικής, έτσι ώστε να μπορούν να παρακολουθούν τις εξελίξεις στο δικό τους αντικείμενο. Έχουμε δασκάλους οι οποίοι ξέρουν ότι ψηφιοποιείται η εκπαίδευση, άρα πρέπει με κάποιο τρόπο να επενδύσω στην κατανόηση αυτών των εργαλείων. Αυτό όσον αφορά λοιπόν τα πληροφορικά συστήματα και τη ψηφιακή καινοτομία, κάθε χρόνο και για μένα τον ίδιο είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον να παρακολουθώ το προφίλ των ανθρώπων που εγγράφονται. Ακριβώς γιατί δεν απαιτεί κάποια πρώτερη γνώση. Όσον αφορά το ψηφιακό marketing όμως, εδώ πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Το ψηφιακό marketing απευθύνεται σε ανθρώπους που ήδη βρίσκονται στα επαγγέλματα που σχετίζονται με την αγορά. Οτιδήποτε σχετίζεται με την αγορά. Ένας άνθρωπος, για παράδειγμα, της πληροφορικής, δεν έχει νόημα να παρακολουθήσει το ψηφιακό marketing. Είναι τεχνολογίες οι οποίες λίγο πολύ γνωρίζει και δεν υπάρχει στο στόχο του η εφαρμογή για το πώς να προωθήσει ένα προϊόν. Το ψηφιακό marketing απευθύνεται σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν αφιερώσει τη ζωή τους στην αγορά. Ακόμη όμως και άνθρωποι διαχείρισης προσωπικού είναι αγορά. Πρέπει να ξέρουμε λοιπόν ότι αν ο στόχος μας είναι η επικοινωνία με στόχο την προώθηση, ανεξαρτήτως του πρώτου πτυχίου μας και του προφίλ του οποίου έχουμε, παρακολουθούμε το μεταπτυχιακό στο ψηφιακό marketing. Αν ο στόχος μας είναι να έχουμε επικαιροποιημένες γνώσεις στο αντικείμενό μας, παίρνουμε το μεταπτυχιακό σε πληροφορικά συστήματα. Και αν είμαστε πληροφορικάροι και θέλουμε να γεφυρώσουμε το χάσμα με την επιχειρηματικότητα, ξανά το μεταπτυχιακό στα πληροφορικά συστήματα.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ να ενημερώσω και τους συμμετέχοντες ότι θα μπορούν σίγουρα, εφόσον έχουν ερωτήσεις, να τις σημειώνουν για τον κύριο Χατζηχριστόφη, όπου θα απαντηθούν στο τέλος. Και πάμε να περάσουμε στην κυρία Ψηλάκη, η οποία θα μας ενημερώσει για μεταπτυχιακά προγράμματα πάνω στο banking, το finance, ναι, data analytics, financial technologies, γενικότερα σε όλο το fintech κομμάτι, αν το λέω σωστά, κυρία Ψηλάκη. Θα το εξηγήσουμε καλύτερα. Ναι, λοιπόν, και εγώ 1-2 λεπτά να συστηθώ. Ονομάζομαι Μαρία Ψηλάκη, όπως είπε ο κύριος Χριστοχού. Είμαι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς και συγχρόνως είμαι Senior Visiting Research Fellow στο Πανεπιστήμιο Νεάπολης Πάφου και είμαι ακαδημαϊκή συντονίστρια του μεταπτυχιακού στο Data Analytics και Financial Technology. Θα ξεκινήσω από αυτό και μετά θα πάω στο άλλο, γιατί μου δίνει μια καλή πάσα ο κύριος Χατζηχριστοφής σε σχέση με αυτό που είπε το Data Analytics, γιατί κάποια μαθήματα είναι και κοινά. Και μετά θα μιλήσω για το Banking, Investment και Finance, αλλά θα χρησιμοποιήσω πάλι μια έκφραση του κύριου Χατζηχριστοφή. Έχω και ένα διπλό καπέλο, γιατί έρχομαι και από την αγορά, από την άποψη ότι είμαι μέρος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΕΗ ΑΕ, που είναι ο μεγαλύτερος οργανισμός αυτή τη στιγμή εταιρεία στην νοτιοανατολική Ευρώπη και όχι μόνο πάροχος ενέργειας, αλλά είναι πάνω στο Fiber Grid, πάνω δηλαδή στην οπτική ίνα, βγάζει τώρα χρηματοπιστωτικά ίδρυμα, θα κάνει, έχει μπει στο retail με την Κοτσόβολος, έχει πάει σε άλλες επιχειρήσεις στη Ρουμανία, στη Βουλγαρία, με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Άρα θέλω να πω, είμαι επίσης πρόεδρος της Επιτροπής Ελέγχου της συγκεκριμένης εταιρείας. Άρα βλέπω όλες τις διευθύνσεις εταιρείας, άρα καταλαβαίνω τι ζητάει η αγορά. Και αυτό για να μπορέσω να εξηγήσω στα παιδιά και στους μελλοντικούς φοιτητές που θα θέλουν να πάρουν πληροφορίες για το τι εκπαίδευση θέλουν να κάνουν. Και επίσης είμαι μέλος της Επιτροπής Εταιρικής Διακυβέρνησης του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου, οπότε πάλι μεγάλα στελέχη από επιχειρήσεις βλέπουν την εταιρική διακυβέρνηση. Λοιπόν, μια σύντομη περιγραφή για το Data Analytics και Financial Technology. Προφανώς δεν θα πάρω το χρόνο σας σε κάτι που είπε και ο κύριος Χατζηχριστοφής, ότι ο κόσμος αλλάζει, υπάρχει τεχνολογική επανάσταση, παγκοσμιοποίηση, αλλά το FinTech ξεκίνησε μάλλον πρώτα στον χρηματοοικονομικό κλάδο. Το FinTech τι είναι στα ελληνικά? Χρηματοοικονομική τεχνολογία. Αλλά βέβαια είναι ένα νέο οικοσύστημα που αγγίζει την τεχνολογία, τα δεδομένα, αλλά και σε άλλους τομείς, γιατί μην έχετε στο μυαλό σας μόνο χρηματοοικονομικά, αγγίζει τομείς όπως είναι η υγεία, όπως είναι η εκπαίδευση, όπως είναι το εμπόριο, όπως είναι οι επιχειρήσεις. Γιατί βασικά το FinTech, όπως ένα από τα μαθήματα που είδατε και προηγουμένως και που είναι και μάθημα αυτού του μεταπτυχιακού, είναι το blockchain. Εντάξει. Το blockchain, άρα θα μιλήσω μετά για το blockchain, αλλά να πω 2 κουβέντες μόνο τώρα, ότι το blockchain χρησιμοποιείται παντού. Εντάξει, blockchain μπορεί να δούμε, η χνηλασιμότητα το χρησιμοποιεί η ΑΔΕ για τα τελωνία, από πού έρχονται τα προϊόντα. Δηλαδή με την περίοδο COVID θέλαμε να δούμε, έρχονται από την Κίνα τα προϊόντα. Το χρησιμοποιούμε στην υγεία γιατί δεν μπορείς να αλλάξεις δεδομένα. Άρα μπορούν να το χρησιμοποιήσουν τα νοσοκομεία για να μην αλλάξουν τα δεδομένα πάνω στην υγεία των ασθενών. Τα χρησιμοποιεί, παραδείγματος χάρη, εγώ χρησιμοποιώ που είμαι καθηγήτρια χρηματοοικονομικών, έτσι, πάνω στο το FinTech, αλλά το GreenTech και άρα το Green Blockchain. Δηλαδή χρησιμοποιείται επίσης στην εμπορία για δικαιώματα άνθρακα και για καθαρές μεταφορές, για καθαρά προϊόντα. Γιατί πάλι δεν μπορείς να αλλάξεις κάτι, να αλλάξεις την πληροφορία. Δηλαδή να μπει κάποιος ενδιάμεσος και να αλλάξει την πληροφορία. Ωραία. Άρα βλέπουμε ότι άρα χρησιμοποιείται αυτό το FinTech που μέσα έχει μία από τις τεχνολογίες που χρησιμοποιεί το FinTech είναι το blockchain, είναι το crowdfunding, αλλά είναι η διαχείριση δεδομένων και μεγάλων δεδομένων, όπως αναλύθηκε και προηγουμένως, και προφανώς μεγάλα δεδομένα έχουμε σε όλες τις επιχειρήσεις και στην εκπαίδευση θα μπει το blockchain. Εντάξει, θα μπει το blockchain στην εκπαίδευση γιατί πολύ απλά
γιατί οι βαθμοί σας να μην μπαίνει κάποιος και να κατηγορεί ψηλάκι το βαθμό 8, ξέρω εγώ, στο χ φοιτητή, να μην πάει κάποιος άλλος και να καταχωρήσει 9, 10 ή 5. Εντάξει. Επίσης είναι μεγάλα δεδομένα, ειδικά τα δημόσια ελληνικά πανεπιστήμια έχουν μεγάλους φοιτητές, ένα μεγάλο αριθμό φοιτητών, άρα μιλάμε για μεγάλα δεδομένα, μιλάμε επίσης ότι εγώ δεν μπορώ να αλλάξω κάτι στην αλυσίδα. Εντάξει. Άρα είναι αμετάβλητο. Χρησιμοποιείται στις εκλογικές, στην Αμερική χρησιμοποιείται στις εκλογές, να μην μπορώ να αλλάξω τα αποτελέσματα. Άρα καταλαβαίνετε ότι δεν είναι κάτι καθαρά, γιατί θα πάω μετά στην ερώτηση σε ποιους απευθύνεται και γιατί να επιλέξετε αυτό σε σχέση με κάποιο άλλο. Έτσι. Άρα, βλέπετε, μπαίνει μέσα η τεχνητή νοημοσύνη, που είπαμε, τεχνητή νοημοσύνη μπαίνει στα πάντα και οι περισσότεροι από εσάς τη χρησιμοποιείτε και καλά κάνετε χρησιμοποιείτε, βέβαια με σωστό τρόπο. Άρα, όλα αυτά τι λέω, ότι δημιουργείται μια ζήτηση για στελέχη με διπλή εξειδίκευση. Άρα, ανάλυση δεδομένων και κατανόηση της ψηφιακής οικονομίας. Και αυτό είναι και το βασικός στόχος και σκοπός αυτού του μεταπτυχιακού. Αυτό το μεταπτυχιακό επίσης να πω ότι είναι ένα διαπανεπιστημιακό μεταπτυχιακό, άρα συνεργάζονται βασικά δύο πανεπιστήμια, είναι το Πανεπιστήμιο Νεάπολης Πάφου με το τμήμα χρηματοοικονομικής, αλλά και επίσης και το τμήμα πληροφορικής, που είναι ο κύριος Χατζηχρηστοφής, αλλά επίσης με άλλα δύο τμήματα Ελληνικού Πανεπιστημίου, του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου, με το τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας και το τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής. Άρα, ένα επίσης βασικό στοιχείο αυτού του μεταπτυχιακού είναι ότι δεν χρειάζεται να περάσετε από διαδικασία ΔΟΑΤΑΠ. Δεδομένου ότι είναι ένα αναγνωρισμένο, έρχεται ένα πτυχίο, ένα διπλό πτυχίο αναγνωρισμένο από Ελληνικό Πανεπιστήμιο, δεν έχετε ΔΟΑΤΑΠ. Εντάξει. Τώρα για να πάω λίγο και επίσης κοιτώντας σε διάφορα πανεπιστήμια στον ελληνικό χώρο, πάω περισσότερο στο γιατί να το διαλέξω και μετά θα πάω στα μαθήματα πιο συγκεκριμένα. Εντάξει, γιατί κοιτώντας λίγο το χώρο, το τι κάνουν τα ελληνικά πανεπιστήμια, είναι το μόνο πανεπιστήμιο, άρα το γιατί να το διαλέξω, γιατί το κάνει ξεχωριστό, είναι ότι δεν χρειάζεται ΔΟΑΤΑΠ. Άρα πολύ σημαντικό, άρα δεν υπάρχει γραφειοκρατία, χρόνος να περάσει αναγνώριση. Επίσης, συνδυάζει, γιατί γνωρίζω το ελληνικό γίγνεσθε, αφού είμαι σε ελληνικό πανεπιστήμιο, εντάξει, ότι υπάρχει ισορροπία στο FIN και στο TEC, τεχνολογία. Εντάξει, άρα δεν απευθύνεται ούτε καθαρά σε ανθρώπους finance, μην μπερδεύεστε, ούτε καθαρά σε ανθρώπους πληροφορικής. Καλύπτει ένα ευρύ φάσμα, καλύπτει blockchain όπως σας είπα, καλύπτει high frequency trading, δηλαδή υψηλής συχνότητας trading, άρα για ανθρώπους που θέλουν περισσότερο να εστιάσουν στο finance. Καλύπτει όμως data analytics, άρα ανάλυση δεδομένων, όπως μίλησε ο κ. Χατζηχρηστοφής, άρα δεν θα μιλήσω παραπάνω και σας εξήγησα ότι τα μεγάλα δεδομένα χρησιμοποιούνται παντού και έδωσα τους τομείς που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Οι ασφαλιστικές εταιρείες επίσης. Τόσα δεδομένα έχουν από ασφαλισμένους. Πώς τα διαχειρίζονται αυτά τα δεδομένα? Το blockchain επίσης εκεί μπαίνει. Άρα, επίλυση προβλημάτων προγραμματισμού με τεχνικές μηχανικής μάθησης, τραπεζική. Εντάξει. Άρα, βλέπουμε ότι συνδυάζεται που τα διάφορα προγράμματα που γνωρίζω και έχω κοιτάξει εστιάζουν μόνο σε ένα από τα δύο, FinTech ή μόνο IT. Εντάξει, αυτό δηλαδή πληροφορική. Αυτό τα συνδυάζει και τα δύο. Ωραία. Άρα, επίσης, το συγκεκριμένο πρόγραμμα προσφέρει και μαθήματα σε όσους δεν έχουν υπόβαθρο, είτε σε finance είτε σε πληροφορική, δηλαδή είτε σε χρηματοοικονομικά είτε στην ανάλυση δεδομένων. Χωρίς κόστος, εντάξει. Είναι ένα σπάνιο χαρακτηριστικό για ένα πρόγραμμα να σας δίνει κάποια μαθήματα υπόβαθρου, τα foundation που λέμε, εντάξει, διάρκεια 15 με 20 ώρες, αν ακριβώς θεωρείτε ότι ίσως έχω ένα μικρό έλλειμμα σε κάποιες και σας δημιουργεί ένα πρόβλημα, σας δημιουργεί ένα άγχος, ότι μήπως δεν τα καταφέρω να το πετύχω, μήπως είναι πολύ πληροφορική. Εντάξει, άρα αυτό πάλι το κάνει ένα πλεονέκτημα για το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό να το διαλέξετε. Και επίσης και είναι
Πρέπει βέβαια υπάρχει μια προϋπόθεση να υπάρχουν 5 φοιτητές και η διάρκεια είναι 15 με 20 ώρες. Εντάξει, αλλά υπάρχουν foundation σε χρηματοοικονομικά, foundation σε ανάλυση δεδομένων για ανθρώπους που έρχονται λίγο από διαφορετικό background. Και προφανώς ένας άλλος λόγος ότι είναι επαγγελματικές προοπτικές σε κλάδους υψηλής ζήτησης, όπως είναι το fintech, ανάλυση μεγάλων δεδομένων, το innovation τραπεζικό σύστημα. Τώρα μιλάμε, παραδείγματος χάρη, γιατί εγώ κάνω τραπεζική, μιλάμε για neobanks. Τράπεζες χωρίς φυσική υπόσταση. Τι είναι αυτές? Συνδυάζουν και τα δύο. Συνδυάζουν τραπεζική, αλλά με fintech μέσα, προφανώς. Άρα υπάρχει αυξανόμενη ζήτηση για στελέχη με ακριβώς αυτό το διπλό προφίλ. Να περάσω έτσι απλώς επιγραμματικά. Προφανώς είναι ένα πρόγραμμα επίσης 90 ECTS, 30 ECTS παίρνει διπλωματική, 60 τα μαθήματα, 4 μαθήματα ανά εξάμηνο, όπως και στα άλλα μεταπτυχιακά που σας έδειξε ο κύριος Χατζηχρυστοφής. Άρα, στο πρώτο εξάμηνο τα 4 μαθήματα είναι λογιστική, ερευνητικές και ποσοτικές μέθοδοι, που το έχετε και στα άλλα προγράμματα, επίλυση προγραμμάτων προγραμματισμού με τεχνικές μάθησης, μηχανικής μάθησης και το τραπεζικό management που σας είπα προηγουμένως. Και στο δεύτερο εξάμηνο blockchain και κρυπτονομίσματα. Και όπως είπαμε, blockchain μην μένετε μόνο στα κρυπτονομίσματα, είναι ένα ευρύτερο μάθημα που χρησιμοποιείται σε πάρα πολλούς κλάδους. Τη μοντελοποίηση, χρηματοοικονομική μοντελοποίηση υψηλών συχνοτήτων, μεγάλα δεδομένα και αναλυτική. Δεν θέλω να σας φάω το χρόνο σας για να αφήσουμε για ερωτήσεις, γιατί σας το ανέλησε ο κύριος Χατζηχρυστοφής αρκετά, και το καινοτόμες τεχνολογίες εχμής, επίσης σας το είπε, για το Internet of Things και τα όλα αυτά που μαθαίνουμε. Επίσης, θα ήθελα να πω, αλλά θα το αφήσω για το τέλος. Άρα, αυτά σε γενικές γραμμές που ήθελα να πω για το FinTech. Ήμουνα λίγο σύντομη, αλλά επειδή κάποια υπόθηκαν και προηγουμένως, δεν θέλω να δίνω λεπτομέρειες. Αν θέλετε, μπορείτε να με ρωτήσετε λεπτομέρειες για συγκεκριμένο μάθημα, δεν έχω πρόβλημα. Πάμε τώρα στο άλλο μεταπτυχιακό, γιατί μετά θα πω κάτι κοινό που επίσης είναι πολύ καλό και πολύ πρωτοπόρο για πανεπιστήμιο. Πάμε τώρα στο Banking Investment και Finance. Το Banking Investment και Finance, όπως το λέει, άρα επαναλαμβάνω και για τα δύο προγράμματα, η διάρκεια είναι 1,5 ακαδημαϊκό έτος, 3 εξάμηνα, 90 ECTS, τα 30 ECTS είναι η διπλωματική σας. Εντάξει, και προφανώς όποιος ενδιαφέρεται να κάνει διδακτορικό μπορεί να συνεχίσει με τα 30 ECTS, είναι ένα δυνατό υπόβαθρο για να ξεκινήσει για διδακτορικές σπουδές. Λοιπόν, πάω τώρα στο Banking Investment και Finance. Το Banking Investment και Finance, όπως το λέει και ο τίτλος του, ήδη είναι κάτι πρωτοποριακό. Γιατί είναι πρωτοποριακό? Πάλι έχουμε ένα περιβάλλον παγκοσμιοποιημένο, μεταβάλλεται. Είναι ένα που συνδυάζει βασικά 3 πεδία. Βασικά συνδυάζει τραπεζική, επενδύσεις και χρηματοοικονομικά. Τα μεταπτυχιακά που υπάρχουν στην Ελλάδα, που έψαξα αλλά και επίσης που γνωρίζω δεδομένου του χώρου, συνδυάζουν μόνο 2 πεδία. Ή τραπεζική και χρηματοοικονομικά ή σκέτο χρηματοοικονομικά. Δεν συνδυάζουν και τα 3 πεδία. Εντάξει, άρα σας δίνει μία κατάρτιση να στελεχώσετε θέσεις, χρηματοπιστωτικές υπηρεσίες, hedge fund, επενδυτικές εταιρείες, συμβουλευτικές εταιρείες, διαχείριση κινδύνων, χρηματοδότηση των επιχειρήσεων. Άρα βασικά σας δίνει τα εργαλεία έτσι ώστε είτε να βελτιώσετε τις γνώσεις σας, είτε να εξελιχθείτε στον επαγγελματικό σας χώρο. Πάλι μου αρέσει να λέω το γιατί να το επιλέξω, γιατί φαντάζομαι ότι είναι αυτή η ερώτηση που θέλετε να ακούσετε. Όπως είπα και προηγουμένως, συνδυάζει δεξιότητες που έρχονται από 3 τομείς. Πρώτον, χρηματοδότηση επιχειρήσεων. Άρα μπορεί να εργαστώ σε μια διεύθυνση χρηματοδότηση οποιασδήποτε επιχείρησης, οποιοδήποτε κλάδου. Επίσης, επενδύσεις χαρτοφυλακίου ή οτιδήποτε. Πάλι μπορώ να δουλέψω σε μια διεύθυνση οποιασδήποτε επιχειρήσεις, μεγάλης επιχείρησης, μικρής επιχείρησης, γιατί ακριβώς μπορώ να αξιολογώ επενδύσεις. Αυτό κάνει μια επιχείρηση. Τι κάνει? Κάνει επενδύσεις για να αναπτυχθεί και να φέρει περισσότερα χρήματα. Διαχείριση χαρτοφυλακίου.
προφανώς το τραπεζική το καταλαβαίνετε, χρηματοπιστωτικό ίδρυμα, hedge fund, επενδυτικά fund. Άρα, για να συνοψίσω, συνδυάζει 3 πεδία μαζί, τραπεζική, επενδύσεις και χρηματοοικονομικά. Άρα, ο απόφοιτος αυτού του προγράμματος μπορεί να εργαστεί σε τράπεζα, σε εταιρεία διαχείρισης χαρτοφυλακίου, σε επενδυτικό fund, σε ασφαλιστική εταιρεία και σε χρηματοοικονομική διεύθυνση μεγάλης εταιρείας και οποιοδήποτε κλάδου. Άρα, η αγορά δεν ψάχνει στελέχη μόνο σε ένα αντικείμενο. Ψάχνει στελέχη που να καταλαβαίνουν και επενδύσεις και διαχείριση κινδύνου και γενικά όλες οι χρηματαγορές πώς λειτουργούν. Εντάξει. Επίσης, σας δίνει πρόσβαση στο οικονομικό επιμελητήριο της Ελλάδας. Ωραία. Άρα, πτυχιούχοι μπορεί να έχετε πιστοποίηση στην ελληνική αγορά. Εντάξει. Συνδυάζεται, όπως είπε ο κ. Χατζηχριστοφής, μέσω διαδραστικών δραστηριοτήτων, case studies, μελέτες περιπτώσεων, προσομοιώσεις. Επίσης, και τα 2 προγράμματα, μανικά όλα τα προγράμματα εξ αποστάσεως ή τηλεσυναντήσεις, όπως και σήμερα, μαγνητοφωνούνται. Εντάξει. Είναι κάτι που το διαχωρίζει από τα ελληνικά προγράμματα. Και εγώ διδάσκω σε εξ αποστάσεως πρόγραμμα στην Ελλάδα. Δεν έχουμε το δικαίωμα να μαγνητοφωνούμε. Ούτε το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο μαγνητοφωνεί. Άρα, οποιαδήποτε περίπτωση, πείτε ότι χάνετε μία τηλεσυνάντηση, γιατί έχετε μία οικογενειακή υποχρέωση, γιατί δεν μπορείτε, γιατί έχετε μία επαγγελματική υποχρέωση, ή τέλος πάντων για κάποιο λόγο τη χάνετε. Είναι μαγνητοφωνημένο, την ακούτε όσες φορές θέλετε, όποτε θέλετε και στον χρόνο που θέλετε. Αυτό είναι ένα βασικό πλεονέκτημα που έχει το Νεάπολης, που δεν το έχουν τα ελληνικά πανεπιστήμια, γιατί απαγορεύεται από τον νόμο. Δεν μαγνητοφωνούνται. Ή και σε μεταπτυχιακά υβριδικά, που είμαι σε αίθουσα, αλλά άλλοι συναδελφοί σας παρακολουθούν εξ αποστάσεως. Τα μαθήματα, ποσοτικές μέθοδοι που υπάρχει και στο άλλο πρόγραμμα, χρηματοοικονομικά των επιχειρήσεων και χρηματοοικονομική διοίκηση, λογιστική, οικονομικά των χρηματαγορών, παράγωγα για διαχείριση κινδύνου, τραπεζική διαχείριση και εργασίες, άρα ό,τι έχει να κάνει με διαχείριση κινδύνων των τραπεζών, fintech, μεθοδολογία έρευνας και διαχείριση πιστωτικού και κινδύνου αγοράς, τα βασικά χαρτοφυλάκια. Εντάξει. Οπότε αυτά είναι... Επίσης αυτό που θέλω να πω, ότι από φέτος το Πανεπιστήμιο έχει βάλει και μαθήματα εξειδίκευσης. Να σας πω λίγο ποια είναι αυτά τα μαθήματα εξειδίκευσης. Είναι κάθε φοιτητής δωρεάν μπορεί να πάρει 2 από τα 6 μαθήματα εξειδίκευσης, που ένα είναι Applied Generative AI for Business Decision, ή στα ελληνικά εφαρμοσμένη παραγωγική τεχνική νοημοσύνη για τη λήψη επιχειρηματικών αποφάσεων, άρα βλέπετε ότι μπαίνει παντού. Πάρα πολλοί φοιτητές και του Bank Investment και Finance που συντονίζω και του Data Analytics το πήρανε. Data Analytics for Manager with Excel and Power BI tools. Εντάξει, άρα χρησιμοποιούν Excel και Power BI που τα χρειάζονται παντού. Η ΔΕΗ, παραδείγματος χάρη, χρησιμοποιεί το Power BI. Εντάξει, για ανάλυση δεδομένων για διοικητικά στελέχη. Digital Marketing, AI και Analytic Tools, άρα ψηφιακό marketing, τεχνητή νοημοσύνη και εργαλεία ανάλυση δεδομένων. Την Python for Business Analytics, ξέρετε ότι η Python χρησιμοποιείται παντού και σας τη ζητάνε. Για ανάλυση δεδομένων είναι η βάση. AI Enhanced Productivity and Digital Workflows, άρα ενίσχυση παραγωγικότητας με τεχνητή νοημοσύνη και ψηφιακές ροές εργασίας. Και PMI, Principle and Exam Preparation, αρχές του PMI και προετοιμασία για τις εξετάσεις πιστοποίησης. Και στους επιτυχώντες είναι 20 ώρες, 12 ώρα, άρα 20 ώρες στο σύνολο. Είναι δωρεάν, εντάξει, σε κάθε εξάμηνο μπορείτε να παρακολουθήσετε μέχρι 2. Και στους επιτυχώντες απονέμεται πιστοποιητικό από το Πανεπιστήμιο επιτυχούς ολοκλήρωσης. Άρα είναι μετά από διαβούλευση που έγινε με τους φοιτητές, εντάξει, που εγώ τουλάχιστον στα τμήματά μου είχα κάνει στα 2 μεταπτυχιακά μου, τι ζητάγανε τα παιδιά στην αγορά να ξέρουν και τι ζητάνε. Άρα το Πανεπιστήμιο έβαλε και αυτά τα μαθήματα δεξιοτήτων, που είναι διαφορετικά από τα μαθήματα υπόβαθρο που εξήγησα προηγουμένως, για να δώσει σε συγκεκριμένα
πολύ στοχευμένα εργαλεία που θέλουν ή γνώσεις να αποκτήσουν και παίρνουν και ένα πιστοποιητικό που μπορείτε αύριο να το δείξετε στην εργασία σας, στον εργοδότη σας και να πείτε να ορίστε, όχι απλώς το ξέρω, έχω και το πιστοποιητικό. Δεν θέλω άλλο να σας κουράσω. Αυτά ήταν που ήθελα λίγο το γιατί να το επιλέξω, γιατί γίνεται ξεχωριστό, τι μου προσφέρει και πού μπορώ να πάω. Οι φοιτητές, τώρα ξέχασα να πω, προφανώς ό,τι είναι στο Data Analytics και FinTech, είτε έρχονται από πληροφορική, είτε έρχονται, μπορεί να έρχουν πολλές φορές μαθηματικοί που το κάνουν, υπάρχουν από λογιστική, υπάρχουν από διοίκηση, από οικονομικά, άρα από επιχειρήσεις, άρα και προφανώς το άλλο είναι λίγο πιο στοχευμένο, είναι όλων των οικονομικών, διοίκησης, τουριστικά ή οτιδήποτε μπορούν να το παρακολουθήσουν. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, κυρία Ψηλάκη, για τις χρήσιμες πληροφορίες και τις συμβουλές που μοιραστήκατε μαζί μας. Εγώ, καθ' όλη τη διάρκεια που μιλούσατε, να σας πω την αλήθεια ότι είδα κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο νομίζω ότι πρέπει να τονιστεί. Το πρώτο πρόγραμμα ουσιαστικά δημιουργεί ένα υβριδικό επαγγελματικό προφίλ, σωστά, το οποίο συνδυάζει τόσο τα χρηματοοικονομικά και την τεχνολογία, όσο και την αναλυτική σκέψη, την ανάλυση των δεδομένων. Ακριβώς. Και θεωρώ ότι... Ναι, συγγνώμη. Και δεν είναι μόνο για να δουλέψω στο χρηματοπιστωτικό τομέα. Είναι ότι μου δίνει τις βάσεις, γιατί πολλά μαθήματα έρχονται από την πληροφορική, όπως είναι η ανάλυση δεδομένων ή οτιδήποτε, που μπορώ να τα χρησιμοποιήσω σε όλους, όπως είπα, σε όλους τους κλάδους. Είτε που ξεκινάμε από υγεία, είτε τα νοσοκομεία θα τα χρησιμοποιούν, είτε σας λέω στα πανεπιστήμια θα μπει, γιατί είμαι και σε ένα πρόγραμμα AI ερευνητικό που έχει πάρει το πανεπιστήμιο, θα μπει ακριβώς να μπορούν να καταχωρούν τις βαθμολογίες των φοιτητών, να μην μπαίνει κανένας, τα πτυχία, εντάξει, δηλαδή όλα αυτά τα δεδομένα που είναι για τους φοιτητές, που είναι πάρα πολλά στα ελληνικά πανεπιστήμια, μιλάμε τώρα για φοιτητές 10 και 15.000, όταν έχεις και τόσα μαθήματα να φοιτητή, ξέρω, για να πάρει πτυχίο, καταλαβαίνετε τι γίνεται, οι γραμματείες πώς έχουν τόση δουλειά. Άρα θέλω να πω, ξεκινάει από διάφορους τομείς και προφανώς καταλήγει και στον τομέα το χρηματοπιστωτικό. Αλλά είναι ένας κλάδος μεταξύ άλλων που μπορεί να χρησιμοποιηθεί, έτσι. Τέλεια. Όχι, είναι πολύ σημαντικό, γιατί θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος συνδυασμός του προγράμματος μας βοηθάει πολύ καλύτερα στην επαγγελματική ετοιμότητα των αποφύτων. Γιατί είναι πολλοί οι οποίοι αμφιταλαντεύονται πιο πριν για το αν θα ακολουθήσουν τον έναν ή τον άλλον κλάδο. Και επίσης, αν μου επιτρέπετε να συμπληρώσω, επειδή πολλοί ρωτάνε σε αυτό το πρόγραμμα, ενώ το άλλο, το Bank Investment και Finance, τους φαίνεται πιο κατανοητό, γιατί είναι τομείς που υπάρχουν και από παλιά και ξέρουν. Πολλά παιδιά, ας πούμε, λένε, θα μπορώ να τα παρακολουθήσω. Εξού και γίνανε και αυτά τα μαθήματα υπόβαθρου που υπάρχουν. Εντάξει, που είπαμε και για τους προγραμματιστές, και για χρηματοοικονομικά, που είναι για τους ανθρώπους που έρχονται περισσότερο από τη μαθηματική ή που έρχονται περισσότερο από την πληροφορική. Κάνω το μικρόφωνο, συγγνώμη. Είτε από τους ανθρώπους που έρχονται από την πλευρά των χρηματοοικονομικών και δεν έχουν δεν έχουν το background τόσο πολύ στο finance και φοβούνται ότι δεν θα μπορούν να παρακολουθήσουν. Εντάξει? Άρα υπάρχουν και αυτά τα μαθήματα υπόβαθρου για να μην έχουν θέμα. Εντάξει? Τέλεια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να περάσουμε τώρα στο κομμάτι των ερωτήσεων από τους συμμετέχοντες. Να εκμεταλλευτούμε το ότι έχουμε τον κύριο Χατζηχριστό και την κυρία Ψηλάκη εδώ και μπορούν να μας απαντήσουν σε οτιδήποτε θα θέλαμε σχετικά με τα προγράμματα. Όσον αφορά το κομμάτι των ερωτήσεων, υπάρχει η κυρία Κοταρά, η οποία ρωτάει, ευχαριστεί για την παρουσίαση των προγραμμάτων και ποια είναι η διαδικασία υποβολής αίτησης στα μεταπτυχιακά. Να ενημερώσουμε την κυρία Κοταρά ότι
Κύριε Χατζηχριστοφίδη, Ναι, συγγνώμη. αυτό θα λέγω ότι όλες οι πληροφορίες αυτές είναι διαθέσιμες στην ιστοσελίδα του Πανεπιστημίου με πολύ μεγαλύτερη λεπτομέρεια από ό,τι μπορούμε να τις μεταφέρουμε. Τέλεια, υπέροχα. Και οτιδήποτε θα χρειαστεί, επειδή όλοι οι συμμετέχοντες θα έχουν και επικοινωνία με την ομάδα μας, θα μπορούμε να υποστηρίξουμε και εμείς αντίστοιχα, ναι, στη διαδικασία υποβολής, αίτησης, έτσι ώστε να είναι όλα πολύ πιο εύκολα. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Στο Q&A δεν υπάρχει κάτι. Δημήτρη, όταν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, σήμερα ήταν καλές παρουσιάσεις, έτσι πάει. Άρα... Νομίζω, ναι, ότι τους καλύψαμε. Και η Σίγουρα. διευθυντήτρια της βρήκε. Μπράβο, είναι πολύ ενεργή η κυρία Κοταρά. Για τη συμμετοχή ρωτάει η κυρία... Από ποια εκπαίδευση, γιατί τόσοι άλλους πλέον και τα πρώην ΤΕΗ είναι ΑΕΗ στην Ελλάδα. Οπότε για ποια... Από ΤΕΗ μπορεί ναι, να αυτό. Ήδη απάντησα, ήδη τα ΤΕΗ εδώ και χρόνια θεωρείται ανώτατη εκπαίδευση, άρα δεν υπάρχει θέμα. Η κυρία Μαριάννα ευχαριστεί πολύ για την εξαιρετική παρουσίαση. Δημήτρη, να σε ευχαριστήσουμε και εμείς για την φιλοξενία. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Και για τις όμορφες πληροφορίες που μας δώσατε. Και για τα προγράμματα τα οποία παρουσιάσαμε, τα οποία θεωρώ ότι βοήθησαν πάρα πολύ τους συμμετέχοντες και όσους άλλους θα παρακολουθήσουν ασύγχρονα το συγκεκριμένο webinar, γιατί αλλάζει όλος ο κόσμος μας και πρέπει να είμαστε πλέον update ψηφιακά και να ακολουθούμε την τάση. Καλή συνέχεια, καλό σας μεσημέρι. Καλή συνέχεια σε όλους, καλό μεσημέρι. Κυρία Ψηλάκη, για το κόστος, επειδή υπάρχει μια που ρωτάει, θα πάλι θα πάρουν στο NUP Admissions και θα μιλήσουν για το κόστος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους και όλες. Γεια σας. Άρα, γεια σας.